Τσίψας, πού είσαι ρε? Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Τι γίνεται? Είσαι? Τι? Να σου πω. Τύψεις δεν έχεις? Τύψεις δεν έχεις? Τύψη. Τύψεις για αυτά που έλεγες? Γεια. Για τα εμβόλια. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ ποιος είμαι? Κάποιος είμαι κι εγώ. Πολίτης είμαι. Άμα δεν ξέρεις να πει μιλάω, δεν πάω. Τύψεις δεν έχεις? Εσύ. Χίος. Χίος. Ναι. Χίος. Ένας χίος. Δημοσιογράφος. Δημοσιογράφος. Πώς ακονόμησες από τα εμβόλια? Εσύ ποιος είναι με κάτι απλά καλά με κάτι με ανθρώπους της νύχτας, εσύ? Με ανθρώπους της νύχτας? Τι λες, δεν καραγκιόζει να πούμε? Εγώ με ανθρώπους της νύχτας δεν καραγκιόζει? Δεν τρέπεσαι λιγάκι? Για έλα να μου το ξαναπείς. Έλα εδώ να μου το ξαναπείς ρε. Εγώ με ανθρώπους της νύχτας? Εσύ τι είσαι, με ανθρώπους της μέρας? Πώς ακονόμησα από τα εμβόλια ρε? Απατεώνα, απατεώνα. Από τα εμβόλια ρε, πώς ακονόμησες? Ξέρεις τι ξύλο πρέπει να φας? Ξέρεις τι ξύλο πρέπει να φας? Απατεώνα, απατεώνα. Λοποδίτη. Γίνα τη μούρη σου να σε δούμε, λοποδίτη. Να χαθείς από εκεί.